Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Stella Love Cook. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι έχω την καλύτερη συνταγή για γίγαντες στο φούρνο. Και όχι μόνο. Όμως, αυτή η συνταγή έχει κάποιες μικρές ιδιαιτερότητες, κάποια μικρά μυστικά. Σαν αρχή πρέπει να προσέξουμε τα όσπρια που θα πάρουμε. Πρέπει να είναι λευκά και όχι κίτρινα. Αυτό σημαίνει ότι τα όσπριά μας είναι φετινά. Το κίτρινο όσπριο δηλώνει ότι είναι πολυκαιρισμένο, οπότε σκληρό. Περσινό μπορεί και προπέρσινο. Γι' αυτό ας ξεκινήσουμε. Έχουμε μισό κιλό γίγαντες. Τους έχουμε βάλει από βραδύ στο νερό και τους έχουμε φουσκώσει. Παίρνουμε ένα μεγάλο σκεύος, βάζουμε τα φασόλια μας μέσα με άφθονο και κρύο νερό. Θα τα αφήσουμε όλη τη νύχτα και την άλλη μέρα θα τα βράσουμε. Σήμερα τους βράσαμε για 1/4 στη χύτρα και την αφήσαμε να ανοίξει για άλλη μισή ώρα. Είναι φυσικά και στο όσπριο. Μπορεί να χρειάζεται και περισσότερο ή λιγότερο. Αυτό θα το δείτε εσείς. Όταν βράσουμε τα φασόλια μας ή τους γίγαντές μας, δεν πρέπει να προσθέσουμε μέσα αλάτι, γιατί θα μας βγουν σκληροί. Το αλάτι το προσθέτουμε εφόσον έχουν γίνει. Τα όσπρια γενικά δεν έχουν ακριβώς τον ίδιο χρόνο βρασμού. Τη μία φορά που θα αγοράσουμε μπορεί να βράζουν στο 4ο, οπότε μιλάμε για βραστερά όσπρια. Και την άλλη φορά για όσπρια που δεν βράζουν, που μπορούν να μείνουν στη φωτιά ακόμα και 2 ώρες. Τα υπόλοιπα υλικά μας είναι ένα καρότο, ένα μεγάλο ματσάκι κρεμμυδάκι φρέσκο, ένα κρεμμυδάκι ξερό, ένα ματσάκι μαϊντανό, ένα ματσάκι άνηθο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μία κούπα ελαιόλαδο, πιπέρι, ένα κουταλάκι, μάλλον μια κουταλιά της σούπας μπελντέ, μισή κονσέρβα κομκασέ ντομάτας και μία κούπα ζουμό από τα φασόλια. Ας ξεκινήσουμε. Ρίχνουμε μέσα στη γάστρα μας όλα τα υλικά. Το κρεμμυδάκι, το άνηθο, το μαϊντανό, το καρότο, το κρεμμύδι μας, το ξερό, το ελαιόλαδο, το αλάτι, το πιπέρι, όχι πάρα πολύ όπως βλέπετε, το μπελντέ που θα το ρίξουμε μέσα στην ντομάτα μας τη φρέσκια και θα τελειώσουμε στο κομκασέ μας και θα το ρίξουμε μέσα και το ζουμό από τα φασόλια μας που έχουμε βράσει και όλα αυτά θα τα ανακατέψουμε. Εάν το θέλετε λίγο πιο κόκκινο μπορείτε να βάλετε ένα ολόκληρο κουτί κομκασέ ντομάτα. Θα το βάλουμε σε προθερμασμένο φούρνο. Γενικά τα όσπρια είναι ένα φαγητό το οποίο δεν μπορείς να δώσεις ώρα, παρά μόνο όταν δοκιμάσεις. Οπότε και εγώ δεν θα σας πω το πόση ώρα θέλει το φαγητό μου. Θα δοκιμάζω κάθε τέταρτο και θα σας πω στο τέλος το πόση ώρα μου πήρε. Μπορεί να χρειαστεί λίγο ακόμα ζουμός από τα φασόλια, γι' αυτό δεν θα το πετάξουμε. Αυτό θα το δούμε. Εγώ την ίδια συνταγή τι κάνω. Και με τους γίγαντες και με το ψηλό φασολάκι που κάνουμε φασολάδα. Βγαίνει πάρα πολύ ωραίο και με τα δύο φασόλια. Η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια. Αν τα βάλετε μαζί όπως τα έκανα και εγώ, θα τα βράσετε χώρια. Οι γίγαντες έχουν άλλο χρόνο από τα ψηλά φασόλια. Εγώ τα έφτιαξα για να σας δείξω ότι μπορείτε να τα κάνετε έτσι. Οπότε, αν δεν έχετε γίγαντες, κάνετε το ίδιο φαγητό με ψηλά. Στο ίδιο φαγητό, όταν δεν νηστεύουμε,
Μπορούμε να προσθέσουμε μέσα και λουκάνικο, της αρεσκίας μας. Πιστέψτε με, είναι πεντανόστιμο. Φτιάχτε το και θα το δείτε. Αυτή η παραλλαγή είναι τέλεια. Μετά από 1,5 ώρα το φαγητό μου είναι έτοιμο. Το άφησα 1 ώρα με κλειστό το καπάκι και μισή ώρα ανοιχτό για να πάρει λίγο χρώμα και να φύγουν τα περιττά ζουμιά. Έχει μείνει μόνο με το λάδι του, όπως βλέπετε, το φαγητό μου. Είναι εξαιρετικό. Καλή μας όρεξη! Είναι ένα φαγητό εύκολο, γρήγορο, ένα φαγητό πεντανόστιμο. Εγώ, όπως είδατε, τα έφτιαξα και με άλλα φασόλια, εκτός από τους γίγαντες, με το ψηλό φασόλι που είναι για τη φασολάδα. Πιστέψτε με, είναι πεντανόστιμα και αυτά. Τολμήστε το και φτιάχτε το. Θα δείτε ότι έχω δίκιο. Και αν είναι γλυκά τα φασόλια, βγαίνει τέλειο. Τα φασόλια που παίρνω εγώ είναι χύμα. Είναι φασόλια Φλόρινας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μου και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά. Γεια σας!